Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα νέο επεισόδιο εδώ στο Πάξι. Είμαι η Ειρήνη και όπως πάντα θα φτιάξουμε μια πολύ εύκολη συνταγή, πάρα πολύ νόστιμη και πάρα πολύ υγιεινή. Τα έχει όλα. Θα φτιάξουμε λοιπόν ζυμαρικά με μπρόκολο. Μην κάνετε μπιάχ πριν το δείτε και φυσικά πριν το δοκιμάσουμε στο τέλος. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε! Κόβω το μπρόκολο σε μπουκετάκια, φυσικά το έχω πλύνει και θα τα βάλω στην κατσαρόλα. Βάζω και τα κοτσάνια, απλά τα κόβω σε μικρότερα κομμάτια τα κοτσάνια. Θα τα σκεπάσω με νερό, καλά να τα καλύπτει το νερό και θα τα αφήσω να βράσουν μέχρι να μαλακώσουν. Όταν αρχίσει να βράζει θα ρίξω και λίγο αλατάκι. Επίσης μπορούμε όμως να τα κάνουμε και στον ατμό, απλά θα πάρει λίγο χρόνο περισσότερο. Γεμίζω τη δεύτερη κατσαρόλα μου, τα 2 τρίτα αυτής, με νερό, το βάζω να βράσει σε δυνατή ένταση. Μόλις βράσει, ρίχνω αλατάκι, προσθέτω τα ζυμαρικά μου. Εγώ θα χρησιμοποιήσω πένες, αλλά μπορούμε να βάλουμε όποιο ζυμαρικό θέλουμε και τα αφήνουμε να βράσουν. Μειώνουμε την ένταση σε μέτρια και τα αφήνουμε να βράσουν για 2 λεπτά, 2-3 λεπτά λιγότερο από το κανονικό που μας προτείνει η συσκευασία των ζυμαρικών, γιατί θα τα βράσουμε λίγο και στη συνέχεια. Θα συνεχιστεί λοιπόν το ψήσιμό τους. Όταν ετοιμαστούν τα στραγγίζω και κρατάω μία κούπα από το ζωμό τους. Και αφού τα βγάλαμε, αφού ετοιμάστηκαν και τα μπρόκολα και τα ζυμαρικά, πάμε να τελειώσουμε το πιάτο. Βάζω την κατσαρόλα στην οποία έβρασα το μπρόκολο πίσω στην εστία σε δυνατή ένταση και θα ζεστάνω λίγο ελαιόλαδο για να σοτάρω το κρεμμυδάκι. Προσθέτω και το σκόρδο, το αφήνω για μισό λεπτάκι. Προσθέτω το μπρόκολο. Μαζί με λίγο από το ζωμό των ζυμαρικών. Τα αφήνω 1 λεπτό όλα μαζί. Βγάζω την κατσαρόλα από την εστία και είτε με ένα ραβδομπλέντερ είτε το περιεχόμενο το βάζω στο μπλέντερ και το πουλτοποιώ. Θέλουμε να γίνει έτσι ένας σφιχτός πουρές. Τώρα λοιπόν, έτσι όπως είναι, θα προσθέσω την παρμεζάνα, χυμό λεμονιού, τα ζυμαρικά, λίγο ζωμό ακόμα και θα τα ανακατέψω όλα μαζί πάνω στην εστία πάλι, να ενωθούν για περίπου 2 λεπτάκια. Και γαρνίρω με λίγη έξτρα παρμεζάνα από πάνω και ξύσμα λεμονιού. Φτιάξτε το, είναι απολαυστικό, είναι πάρα πολύ ελαφρύ και νόστιμο. Αναλυτικά τη συνταγή και όλα θα τα βρείτε στο paxi.gr. Εμείς όπως πάντα θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε καλά και να βγάζετε τις συνταγές που κάνετε από το Paxi στα stories σας για να τις βλέπω κι εγώ. Γεια σας!